Να περάσουμε τώρα στο επόμενο. Κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, στην Τεχνόπολη στον Γκάζι διοργανώθηκε μία μικρόπολης, η οποία είναι αποκλειστικά για παιδιά. Τι είναι τώρα αυτό? Είναι μία διαδραστική έκθεση όπου τα παιδιά μαθαίνουν να οδηγούν, να μαγειρεύουν, μαθαίνουν να παίζουν, μαθαίνουν να κοινωνικοποιούνται και γενικά είναι μία μικρογραφία της κοινωνίας των παιδιών. Δείτε. Βρισκόμαστε στην Γκάζι, στο Τεχνόπολη και στο πρόγραμμα που φιλοξενεί αυτή την περίοδο, τη Μικρόπολης. Κοντά μας είναι ο υπεύθυνος της Μικρόπολης, ο κύριος Γιάννης Μπουρτζελάς. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Είναι η δεύτερη χρονιά που διοργανώνεται η Μικρόπολης και θα θέλαμε να μας πείτε ποιος είναι ο σκοπός που διοργανώνεται. Κοιτάξτε να δείτε, να σας πω καταρχήν ότι η Μικρόπολης όντως γίνεται δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στην Τεχνόπολη στο Δήμο Αθηναίων εδώ στον Γκάζι, όπως μπορείτε να δείτε. Τελεί υπό την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας για δεύτερη χρονιά, όπως είπαμε, και στην ουσία είναι η μεγαλύτερη εκπαιδευτική δράση, ενημέρωση και ευαισθητοποίηση παιδιών, μαθητών και οικογενειών, συγκεκριμένα ηλικίες 2-13 ετών. Αυτό που προσπαθούμε να αναδείξουμε είναι θέματα ποιότητας ζωής μέσω διαδραστικών εκπαιδευτικών παιχνιδιών που συντελούνται από περίπου 20 φορείς με εκπαιδευτικό έργο. Ο στόχος ποιος είναι γενικότερα ως προς τα μαθήματα επιμόρφωσης? Ο στόχος είναι αυτό που σας είπα και πριν, τα παιδιά να μπουν στη διαδικασία να εκπαιδευτούν μέσω των διαδραστικών αυτών προγραμμάτων σε 8 θεματικές γειτονιές, τις οποίες έχουμε μετονομάσει στη γειτονιά της γεύσης, της φροντίδας, της οδικής ασφάλειας, της τεχνολογίας. Ο κάθε φορέας παρουσιάζει δράσεις καινοτόμες, εκπαιδευτικές, με σκοπό την ανάδειξη, όπως σας είπα και πριν, θεμάτων ποιότητας ζωής σε κάθε γειτονιά ξεχωριστά. Μία περιήγηση μπορεί να σας κάνει πιο γνώστες, ας πούμε, του περιεχομένου. Η ανταπόκριση του κόσμου είναι μεγάλη. Πέρυσι στις μέρες που ήταν ανοιχτό το φεστιβάλ ήρθαν 18 περίπου χιλιάδες γονείς και παιδιά και γονείς, να το πω πιο σωστά. Οι πρώτες ημέρες του φεστιβάλ είναι αφιερωμένες σε επισκέψεις, σε μυρίσεις επισκέψεις εκπαιδευτικές σχολείων από όλη τη χώρα, και το Σάββατο και την Κυριακή έρχονται γονείς και παιδιά. Για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά υποστηρίζουμε το Χατζικυριάκιο Ίδρυμα για τα παιδιά. Και πέρα από αυτό υπάρχει ειδικό εισιτήριο ή δωρεάν είσοδος ανάλογα με την κάθε ομάδα που συζητάμε για ευπαθείς ομάδες, πολύτεκνες οικογένειες, ΑΜΕΑ, συνταξιούχους 65+ δηλαδή, που κάνουμε ό,τι καλύτερο δυνατόν για την καλύτερη οικονομική τους υποστήριξη και δωρεάν είσοδο στο φεστιβάλ. Ο στόχος της Μικρόπολης είναι ένας και μοναδικός. Είναι να εκπαιδεύσει τους αυριανούς πολίτες. Αυτό το καταφέρνουμε μέσα από μια σειρά ιδιαίτερων θεματικών ενωτήτων που εμείς τις ονομάζουμε γειτονιές. Συνάπτουν έτσι και με την έννοια της Μικρόπολης. Κάθε θεματική ενότητα εμπεριέχει πάρα πολλά εργαστήρια. Από ό,τι είδαμε υπάρχουν γειτονιές, η γειτονιά της οικογένειας, η γειτονιά της τεχνολογίας. Η κάθε γειτονιά τι αντιπροσωπεύει? Κάθε γειτονιά στη Μικρόπολη είναι μία θεματική ενότητα. Φέτος λοιπόν για πρώτη φορά στη Μικρόπολη έχουμε τη γειτονιά της οικογένειας, όπου μαμά, μπαμπάς, παιδί, γιαγιά, παππούς, θείος και θεία ανακαλύπτουν καταρχάς τις σχέσεις μεταξύ τους μέσα από εξειδικευμένα εργαστήρια, μαθαίνουν πώς να λειτουργούν ως ομάδα έτσι ώστε να μειώσουν το περιβαλλοντικό αποτύπωμα της οικογένειας στο σπίτι και να γλιτώσουν και χρήματα, και βλέπουν και πώς ζουν άλλες οικογένειες σε περιοχές οι οποίες βρίσκονται στα όρια της φτώχειας.